Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 15 Φεβρουαρίου του 2023, μια δύσκολη μέρα για τον κουρδικό λαό, πιστεύω και για τον ελληνικό λαό, τέλος πάντων όσοι έχουν μνήμη από εκείνη την τραγική υπόθεση, και φυσικά και για τον ομιλούντα, γιατί είναι η μέρα που τελικώς έδειξαν οι τηλεοράσεις την μεταφορά του Αμπτουλάχ Οτζαλάν μετά τη σύλληψή του στο Ναϊρόμπι που έγινε χθες το βράδυ στην Τουρκία. Θα κλείσουμε την εκπομπή με αυτό το θέμα, να ξεκινήσουμε με τα υπόλοιπα θέματα. Να πάμε στο θέμα της Ουκρανίας πρώτα. Εκεί φαίνεται ότι κάτι γίνεται. Δηλαδή, πριν μπω σε λεπτομέρειες, χοντρικά, φαίνεται ότι η Ρωσία έχει μεταφέρει και στρατεύματα, κυρίως όμως και βαριά όπλα, στο μέτωπο. Υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι έχει μεταφέρει και έναν αριθμό αεροσκαφών μαχητικών στα σύνορα, στα δυτικά σύνορα της Ρωσίας, κοντά στα σύνορα με την Ουκρανία, και αυτά προϊονίζονται μια επίθεση που είναι πιθανόν να αρχίσει ανά πάση στιγμή. Κάποιοι λένε ότι ήδη έχει αρχίσει. Ο διοικητής της περιφέρειας Λουγκάνσκ είπε ότι δεχόμαστε πυκνά πυρά πυροβολικού. Να σας πω πώς ακριβώς το είπε. Υπάρχουν πολλοί βομβαρδισμοί, οι επιθέσεις έρχονται από διαφορετικές κατευθύνσεις σε κύματα. Ο περιφερειάρχης, ο οποίος ονομάζεται Χαντάι, λέει ότι η Ρωσία διοχετεύει βαρύ οπλισμό και μεταφέρει στρατεύματα στην περιοχή του Λουγκάνσκ στην Ανατολική Ουκρανία. Όμως, σύμφωνα με τον περιφερειάρχη Σέρχι Χαντάι, οι Ουκρανικές δυνάμεις ανθίστανται. Η Ρωσία δήλωσε νωρίτερα σήμερα ότι τα στρατεύματά της κατάφεραν να διασπάσουν 2 ενισχυμένες γραμμές άμυνας των Ουκρανών στο ανατολικό μέτωπο, χωρίς να δώσουν λεπτομέρειες. Κατά πάσα πιθανότητα είναι μια γραμμή που έχει με κατεύθυνση προς το Λουγκάνσκ, προς το Λιμάν. Είναι μια πόλη που εγκατέλειψαν οι Ρώσοι, με κατεύθυνση προς το Χάρκοβο. Είναι μια σημαντική πόλη που την εγκατέλειψαν όταν έκαναν οι Ουκρανοί τις αντιπιθέσεις. Τώρα μάλιστα ο διοικητής εκείνης της περίοδου λέει ότι θα ανακαταλάβουμε ότι εγκαταλείψαμε εκείνη την περίοδο. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας πάλι δήλωσε ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις υποχώρησαν απέναντι στις ρωσικές επιθέσεις στο Λουγκάνσκ, χωρίς όμως να πει σε ποιο σημείο. Παραλαμβάνω, το ένα σημείο είναι εκεί προς το Λιμάν, και η άλλη είναι η περιφέρεια του Μπαχμούτ, όπου έχουμε δει και άλλα δημοσιεύματα που πιέζουν οι δυτικοί τους Ουκρανούς να εγκαταλείψουν το Μπαχμούτ, να αποσυρθούν από εκεί 10-15 στρατιώτες που είναι, να ξεκουραστούν, να αναπαυθούν, να αναπληρωθούν οι απώλειες και να προετοιμαστούν για τις αντιπιθέσεις τις ιαρινές. Λένε μάλιστα στο Ζελένσκι, κρατάς εκεί κόσμο, τον καταστρέφεται, έχεις τεράστιες απώλειες και δεν θα έχεις κόσμο μετά για τις αντιπιθέσεις. Λοιπόν, ενώ κλιμακώνεται η επίθεση του ρωσικού στρατού στην Ανατολική Ουκρανία με στόχο την κατάληψη ολόκληρης της βιομηχανικής επαρχίας Ντονέτσκ, στις Βρυξέλλες οι Υπουργοί Άμυνας του ΝΑΤΟ και άλλων συμμάχων της Ουκρανίας συσκέπτονταν χθες για να αποφασίσουν τα επόμενα βήματα στρατιωτικής ενίσχυσης των Ουκρανών. Εκεί λοιπόν, όταν προσέρχονταν οι Υπουργοί Άμυνας, ήταν και ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, ο Ρεζνίκοφ, αυτός που τον άλλαζε ο Ζελένσκι, αλλά μετά δεν τον άλλαξε. Πηγαίνοντας λοιπόν, τον ρώτησαν ποιες είναι οι προτεραιότητά σας, κύριε Υπουργέ, και δεν απάντησε, απλά είχε σε ένα χαρτί μια φωτογραφία από μαχητικά και είπε αυτές, δηλαδή θέλω μαχητικά. Παρόλα αυτά, οι ΗΠΑ αποκλείουν για την ώρα να παραδώσουν οι ίδιοι μαχητικά. Η Βρετανία και η Ολλανδία το σκέφτονται. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Στόλτεμπεργκ, δήλωσε ότι το θέμα θα μπορούσε να συζητηθεί στις χθεσινές διαβουλεύσεις και στη σημερινή σύνοδο των Υπουργών Άμυνας της Συμμαχίας. Τόνισε όμως
ότι σε κάθε περίπτωση αυτή τη στιγμή η Ουκρανία έχει άλλες πιο επίγουσες ανάγκες, κυρίως σε βλήματα 155 χιλιοστών. Μάλιστα είπαν ότι την ημέρα εκτοξεύει το πυροβολικό της Ουκρανίας 6 με 7.000 βλήματα, που σημαίνει ενώ η δυνατότητα παραγωγής τέτοιων πυρομαχικών στην Ουκρανία είναι μηδενική, αυτά πρέπει να παράγονται στη Δύση. Μέχρι τώρα τα πήραν από τα αποθέματα των χωρών του ΝΑΤΟ, πήραν πολλά και από εμάς, μην ξύνουμε αυτή την πληγή, όχι 155 χιλιοστών, άλλα πυρομαχικά, και 155 νομίζω πήραν, αλλά σίγουρα πήραν άλλα πυρομαχικά. Εν πάση περιπτώσει είδα ότι η Rheinmetall ξαναβάζει μπροστά μια γραμμή παραγωγής πυρομαχικών κατά πάσα πιθανότητα 155 χιλιοστών για να προμηθεύει την Ουκρανία. Ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Lloyd Austin διαβεβαίωσε ότι η κοινή δέσμευση όλων μας θα συντηρήσει τη δυναμική των Ουκρανών τις επόμενες εβδομάδες, προσθέτοντας ότι το Κρεμλίνο εξακολουθεί να στοιχηματίζει πως κάποια στιγμή θα αποσυρθούμε. Είπε ότι δεν πρόκειται να αποσυρθούμε. Επίσης, ο αρχηγός ΓΕΘΑ δήλωσε των ΗΠΑ ότι η Ρωσία στρατηγικά έχει ιτηθεί. Έχει έτσι περιεχόμενο η δήλωσή του. Με βάση τις εκτιμήσεις των ΗΠΑ και τις πληροφορίες που έχουν, η Ρωσία θεωρούσε ότι θα καταγάγει μία γρήγορη νίκη και είχε διπλό στόχο, δηλαδή με μία γρήγορη επιχείρηση να καταλάβει τα εδάφη που είχε σχεδιάσει και ταυτόχρονα να οδηγήσει σε διάσπαση στο ΝΑΤΟ. Δηλαδή να δημιουργήσει διχογνωμίες στους κόλπους του ΝΑΤΟ και να το οδηγήσει σε διάσπαση. Είπε ότι δεν πέτυχε ούτε το ένα ούτε το άλλο και αυτό το χαρακτήριζε ως στρατηγική ήττα της Ρωσίας και του Πούτιν. Αυτές είναι οι εκτιμήσεις, όπως είπαμε, της Δύσης. Να δούμε τώρα πού οδηγούν αυτή η κατάσταση. Πού οδηγεί, που είναι και το επόμενο θέμα μας. Οδηγεί στην αλλαγή του δόγματος της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας, για το οποίο κάναμε χθες μια αναφορά. Τώρα ο Λαυρόφ χθες είπε κάποια πράγματα, έδωσε περισσότερες πληροφορίες. Να δούμε λοιπόν τι λέει. Θέλουν την Ουκρανία μια αντιρωσική στρατιωτική βάση, η δυτική. Θα βάλουμε τέλος στο μονοπόλιο της Δύσης. Δεν έχουμε καμία αυταπάτη για τη στάση των Δυτικών, είπε ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών, αναφερόμενος στο υποεπεξεργασία και υποέγκριση νέο δόγμα της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας. Πειρά κατά τον ΗΠΑ και των Ευρωπαίων συμμάχων τους για το ότι ο απότερος στόχος τους είναι να μετατρέψουν την Ουκρανία σε μια αντιρωσική στρατιωτική βάση, εξαπέλυσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, Σεργέη Λαυρόφ, ο οποίος κατηγόρησε τη Δύση ότι λέει διαρκώς ψέματα από την δολιοφθορά στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream μέχρι την τήρηση των συμφωνιών του Μίνσκ. Η πολιτική της Ουάσιγκτον και των Ευρωπαίων συμμάχων της να μετατρέψουν την Ουκρανία σε αντιρωσική ρωσοφοβική στρατιωτική βάση έχει φτάσει στο απροχώρητο, υποστήριξε ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών, αναφέροντας ότι ο πολυετής περιορισμός και απομόνωση της Ρωσίας είναι αναπόσπαστο μέρος του σχεδίου της Δύσης. Όπως είπε ο Λαυρόφ, αυτό το σχέδιο της απομόνωσης της Ρωσίας εκτελείται μεταξύ άλλων και με την επέκταση του ΝΑΤΟ προς τα ρωσικά σύνορα και την μετατροπή της αδελφής Ουκρανίας σε μια αντιρωσική στρατιωτική βάση. Συνεχίζοντας, ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας είπε ότι η εξωτερική πολιτική της Ρωσίας θα επικεντρωθεί πλέον στην ανάγκη κυριαρχίας της Δύσης στη διεθνή σκηνή. Δηλαδή να αποτρέψει την κυριαρχία της Δύσης στη διεθνή σκηνή. Είπε επιλέξει. Στην επικαιροποιημένη αντίληψη της εξωτερικής μας πολιτικής θα επικεντρωθούμε στην ανάγκη να τερματιστεί το μονοπόλιο της Δύσης στη διαμόρφωση του πλαισίου της διεθνούς σκηνής. Στο εξής, αυτή θα πρέπει να καθορίζεται όχι από τα ιδεοτελή συμφέροντα της Δύσης, αλλά από μια δίκαιη, καθολική βάση ισορροπίας συμφερόντων, όπως απαιτεί ο καταστατικός χάρτης των Ηνωμένων Εθνών, ο οποίος κατοχυρώνει την αρχή της ισότητας όλων των κρατών, επισήμανε ο Ρώσος υπέξ. Η Δύση έχει αιμονή με την επιθυμία της
για μία μονοπολική τάξη πραγμάτων, η οποία παραβιάζει κατάφορα την αρχή της κυριαρχικής ισότητας των κρατών. Οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους διακατέχονται από μία μανιώδη επιθυμία να αναβιώσουν την νεοαπικιακή μονοπολιτική παγκόσμια τάξη πραγμάτων, να παρεμβαίνουν στη διαδικασία σχηματισμού και ανόδου νέων παγκόσμιων κέντρων, τόνισε ο Λαυρόφ. Γι' αυτό το θέμα, τα αντιαπικιακά, είναι το επόμενο θέμα, θα πούμε κάποια πράγματα γι' αυτό. Επιπλέον, ο Ρώσος υπέξ κατηγόρησε τους Δυτικούς ότι μονίμως ψεύδονται, όπως έπραξαν τόσο με το ποιοι ήταν πίσω από τις εκρήξεις για τους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream, όσο και με τη στάση τους απέναντι στις συμφωνίες του Μίνσκ. Η Μόσχα εδώ και καιρό δεν είχε αυταπάτες για τις αληθινές προθέσεις των Δυτικών, υποστήριξε ο Λαυρόφ, προσθέτοντας: θυμόμαστε πως δεν εκπλήρωσαν τις συγκεκριμένες πολιτικές δεσμεύσεις που δόθηκαν στη Σοβιετική ηγεσία για τη μη επέκταση του ΝΑΤΟ, για το πως η Γερμανία, η Γαλλία και η Πολωνία αρνήθηκαν την υπογραφή τους βάσει της συμφωνίας μεταξύ του πρώην Προέδρου της Ουκρανίας Βίκτορ Γιαννουκόβιτς και της αντιπολίτευσης, για το πως στην πραγματικότητα ενέκριναν ένα αιματηρό πραξικόπημα στο Κίεβο το Φεβρουάριο του 2014 κάτω από ναζιστικά, ρατσιστικά συνθήματα, είπε μεταξύ άλλων ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών. Λοιπόν, αυτά και με τη Ρωσία. Φαίνεται ότι έχει αναλύσει την παγκόσμια τάξη όπως αυτή έχει εμπεδοθεί, την κυριαρχία της Δύσης σε πολλούς τομείς και κάνουν στην ουσία μία αντιπολιτική. Αυτό είναι το νέο δόγμα της εξωτερικής πολιτικής και θα δούμε και πώς εκφράζεται και πώς εφαρμόζεται στο πεδίο. Αυτό θα είναι το τρίτο μας θέμα. Λοιπόν, τρίτο θέμα. Βλέπουμε τώρα τελευταία αφενός μεν κινήσεις της Ρωσίας στην Νότια Αμερική, στην Αφρική αλλά και στην Ασία, και αφετέρου κινήσεις στο πεδίο εννοώ, και αφετέρου τις αναζητήσεις για την επεξεργασία και υιοθέτηση ενός νέου δόγματος εξωτερικής πολιτικής. Το είδατε πριν από λίγο. Αντιαπικιακό είπε. Τι έκαναν? Αυτά που σας λέω δεν είναι πληροφορίες, είναι απόψεις που τις διαμόρφωσα διαβάζοντας διάφορα άρθρα σε σχέση με τις προσπάθειες που κάνει η Ρωσία να αυξήσει την επιρροή της, να ασκήσει επιρροή στη Νότια Αμερική, στο Νότο, δηλαδή τον παγκόσμιο Νότο, στη Νότια Αμερική, στην Αφρική και στην Ασία. Και αυτές τις προσπάθειες τις ενέτεινε αυτό το διάστημα που επιχειρήθηκε η διεθνής απομόνωσή της μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Και είδαμε ότι όντως πέτυχε μια σειρά από μεγάλες χώρες, για παράδειγμα Βραζιλία, Νότια Αφρική, Ινδία, για την Κίνα δεν συζητάμε, να μην καταδικάσουν την εισβολή ή τέλος πάντων αν το κάνουν να το κάνουν με τέτοιο τρόπο που δεν έφερε σε εξαιρετικά δύσκολη θέση τη Ρωσία. Τι κάνει λοιπόν, τι φαίνεται ότι κάνει η Ρωσία? Και βλέπω εδώ μια ανησυχία της Δύσης, ότι προσπαθεί, η Δύση είχε ένα πλεονέκτημα ιδεολογικό. Δημοκρατία, ανθρώπινα δικαιώματα, σεβασμός των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τεχνολογική υπεροχή, τα καταναλωτικά κριτήρια τα καθόριζε στην ουσία η Δύση και αυτός ήταν ένας τρόπος για να επεκτείνει την επιρροή της παγκοσμίως. Φυσικά η ισχύς του δολαρίου, οι ΗΠΑ, όμως υπάρχει και η σκοτεινή πλευρά σε σχέση με την κυριαρχία της Δύσης. Είναι η λεγόμενη απικιοκρατία, είναι τα κατάλοιπα που έχουν μείνει στις κοινωνίες των μαύρων ή ακόμα και των Ασιατών από την απικιοκρατία της Δύσης. Με αυτό παίζει τώρα η Ρωσία και όχι μόνο, με αυτό παίζει και μάλιστα όταν προσπαθεί πάνω σε αυτή τη βάση να χτίσει τις σχέσεις της. Η ίδια μία αντιαπικιακή δύναμη προσπαθεί αυτήν την αντιαπικιακή τάση που υπάρχει στις κοινωνίες και στις κυβερνήσεις
να την κεφαλαιοποιήσει για δικούς της πολιτικούς λόγους και να, αν θέλετε, να αμφισβητήσει την κυριαρχία της Δύσης. Το είδαμε αυτό στο πρόσφατο ταξίδι του Λαυρόφ στη Νότια Αφρική, έκανε και σε άλλες αφρικανικές χώρες βόλτα. Το είδαμε στην άσκηση που έκαναν, κοινή άσκηση Κίνα, το ναυτικό και η πολεμική αεροπορία της Κίνας, της Ρωσίας και της Νότιας Αφρικής νοτίως της Αφρικανικής Υπήρου. Το είδαμε στην παρουσία της Βάγνερ, του μισθοφορικού στρατού, του ιδιωτικού στρατού του Ρογκόζιν. Το είδαμε τουλάχιστον σε 3 αφρικανικές χώρες παρουσία και σε άλλες περιοχές. Το είδαμε στις πολύ, θα έλεγα, στρατηγικού επίπεδου σχέσεις που προσπαθεί να κτίσει η Ρωσία με την Ινδία, στηρίζοντας την Ινδία. Η Ινδία είναι μια χώρα που έχει αντιαπικιακά σύνδρομα. Λογικό είναι. Η απικιοκρατία έκανε αφέμαξη του πλούτου από όλες αυτές τις χώρες και πολλές φορές αυτό είναι και ένα εύκολο επιχείρημα για τις κυβερνήσεις να λένε να, οι δυτικοί μας τα έκλεψαν, γι' αυτό είμαστε σε κακή κατάσταση τώρα, που δεν λέω ότι δεν είναι αλήθεια, αλλά ορισμένοι το χρησιμοποιούν κατά κόρον για να κρύψουν τις δικές τους. Άρα αντιδυτική πολιτική, αντιαπικιοκρατική πολιτική της Ρωσίας, ενσωματωμένη στο νέο δόγμα εξωτερικής πολιτικής, την έχουμε δει όμως ήδη και στο πεδίο να εφαρμόζεται σε διάφορες χώρες του παγκόσμιου νότου και να μεταφράζεται και σε είτε ανοχή είτε ακόμα και υποστήριξη της Ρωσίας στην εισβολή στην Ουκρανία. Μάλιστα αυτό, από ό,τι έχω δει και σε δημοσιεύματα, απασχόλησε και συνεχίζει να απασχολεί τη Δύση, διότι το ιδεολογικό όταν υπάρχει καταρχάς η αντιπαγκοσμιοποίηση, έννοιας όπως αντιπαγκοσμιοποίηση, αντιαπικιοκρατία και όλα αυτά, καταλαβαίνετε ότι είναι ένα επιχείρημα ισχυρό σε αυτόν τον αγώνα που γίνεται για την παγκόσμια επικράτηση. Και μια που μιλάμε γι' αυτό, να πάμε τώρα στο θέμα της Κίνας. Τεράστιο θέμα. Λοιπόν, από το Reuters, ο Ούγκο Ντίξον, προσέξτε, χτυπάει το καμπανάκι του παγκόσμιου κινδύνου, προς Θεό μην πάτε σε πόλεμο είτε θερμό είτε οικονομικό με την Κίνα. Προσέξτε τι λέει. Νομίζω ότι είναι σημαντικά πράγματα. Η επιβολή έστω οικονομικών κυρώσεων κατά της Κίνας θα αποτελούσε ένα ισχυρό σοκ για την διεθνή οικονομία. Η προοπτική μιας αμοιβαία εξασφαλισμένης καταστροφής συνέβαλε στην αποφυγή της πυρηνικής σύγκρουσης κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Ο φόβος δηλαδή ότι αν χρησιμοποιήσει ο ένας θα χρησιμοποιήσει και ο άλλος, αλλά και οι δυο θα υποστούν τεράστιες καταστροφές, αυτό απέτρεψε μια πυρηνική σύγκρουση. Ας ελπίσουμε ότι ο φόβος για το οικονομικό ισοδύναμό της, δηλαδή ό,τι καταστροφή θα είχε ένας πυρηνικός πόλεμος στον ψυχρό πόλεμο, την ίδια καταστροφή θα έχει ένας οικονομικός πόλεμος. Κυρώσεις δηλαδή. Αυτό που κάνανε στη Ρωσία και καταστρέψαμε την οικονομία της Ευρώπης, λέει ότι θα γίνει με την παγκόσμια οικονομία αν επιβληθούν κυρώσεις στην Κίνα. Προσέξτε τι λέει. Ωστόσο, ας ελπίσουμε ότι ο φόβος για το οικονομικό ισοδύναμό της θα λειτουργήσει ανάλογα όταν έρχεται στο τραπέζι μία αναμέτρηση με την Κίνα. Ωστόσο, η κατάρριψη ενός κατασκοπευτικού μπαλονιού που φέρεται να προήλθε από την Κίνα και κλώνησε τις διπλωματικές σχέσεις, μας υπενθυμίζει ότι μπορεί να συμβούν και λάθη. Για να δείτε εάν η αμοιβαία εξασφαλισμένη καταστροφή, το MAD δηλαδή, αρκεί να αποτρέψει τον πόλεμο μεταξύ Αμερικής και Κίνας, σκεφτείτε πόσο καταστροφική θα ήταν μια τέτοια σύγκρουση, η οποία θα μπορούσε να πυροδοτηθεί από μια κινέζικη εισβολή στην Ταϊβάν. Η Αμερική προσπαθεί ήδη να υποβαθμίσει την κινέζικη στρατιωτική ικανότητα, ενώ παράλληλα καθίσταται λιγότερο εξαρτημένη από τις εισαγωγές από αυτή τη χώρα, από την Κίνα. Δηλαδή, από τη μια μεριά λέει δεν έχει και τόσο μεγάλη στρατιωτική ισχύ η Κίνα, τόση που να απειλεί τα στρατηγικά συμφέροντα των ΗΠΑ, και από την άλλη την εξάρτηση που έχει από εισαγωγές από την Κίνα προσπαθεί να την περιορίσει. Μέχρι στιγμής η Αμερική έχει ενστερνιστεί 3
κύριες πρωτοβουλίες. Προσέξτε, επιβάλλοντας έλεγχο εξαγωγών για να εμποδίσει την Κίνα να αποκτήσει πρόσβαση σε ημιαγωγούς υψηλής τεχνολογίας, επιδοτεί δεύτερον, το πρώτο είναι αυτό, έλεγχος εξαγωγών για να μην αποκτήσει πρόσβαση σε ημιαγωγούς υψηλής τεχνολογίας. Δεύτερον, η Αμερική επιδοτεί τις δικές της επιχειρήσεις τεχνολογίας και πιέζει να δημιουργηθεί αλυσίδα εφοδιασμού κρίσιμων πρώτων υλών, σπάνιες γέες, ηλιακοί συλλέκτες σε φιλικές χώρες. Άρα, πρώτον, εξαγωγές για να μην έχει ημιαγωγούς η Κίνα. Δεύτερον, δίνει λεφτά στις δικές της επιχειρήσεις υψηλής τεχνολογίας. Και τρίτον, να αποκτήσει, επειδή τώρα τις σπάνιες γέες τις έχει η Κίνα, προσπαθεί να αποκτήσει η Αμερική πρόσβαση σε φιλικές χώρες για να παίρνει από εκεί σπάνιες γέες. Περαιτέρω βήματα σε αυτή την κατεύθυνση φαίνονται αναπόφευκτα. Μια κινεζική εισβολή στην Ταϊβάν θα οδηγούσε σε οικονομικές επιπτώσεις εντελώς διαφορετικής τάξης. Κατά τον Πολ Τάκερ, συγγραφέα του έργου «Παγκόσμια διχόνοια», υπάρχουν τρία σενάρια, όπου στο πρώτο η Κίνα κερδίζει εύκολα ή δεν αντιμετωπίζει καμία αντίσταση για την Ταϊβάν. Στο δεύτερο, η Αμερική θα μπορούσε να επιβάλλει οικονομικές κυρώσεις εάν η εισβολή της Κίνας δεν προχωρούσε. Και στο τρίτο, φανταστείτε ότι η Κίνα δεν είναι σε θέση να ολοκληρώσει μια ταχεία κατάληψη της Ταϊβάν, αλλά αυτή τη φορά η οικονομική απάντηση είναι στοχευμένη. Στην κόλαση του Δάντη, ο ποιητής επισκέπτεται τους διαφορετικούς κύκλους της κόλασης, όπου διαπιστώνει ότι ο ένας κύκλος είναι χειρότερος από τον άλλον. Μια κινεζική εισβολή στην Ταϊβάν θα ήταν κόλαση, αλλά ορισμένα σενάρια θα ήταν ιδιαίτερα φρικτά από οικονομική άποψη. Ο πρώτος κύκλος μπορεί να περιλάμβανε κυρώσεις για το εμπόριο στρατηγικών αγαθών. Ο δεύτερος κύκλος ίσως να ήταν το πάγωμα των διεθνών αποθεμάτων της Κίνας ύψους 3,2 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Ενώ ο τρίτος κύκλος θα μπορούσε να είναι η διακοπή ακόμα και του μη στρατηγικού εμπορίου μεταξύ των συμμάχων της Αμερικής και της Κίνας, με εξαίρεση τα είδη πρώτης ανάγκης όπως τρόφιμα και πετρέλαιο. Αξίζει όμως να θυμηθούμε ότι η κινεζική οικονομία είναι δεκαπλάσια της ρωσικής και πως η εισβολή στην Ουκρανία έχει προκαλέσει οικονομικό σοκ στον κόσμο, παρόλο που η Μόσχα δεν έχει αντιμετωπίσει το πλήρες φάσμα των πιθανών κυρώσεων. Λέει δηλαδή ότι αν η παγκόσμια οικονομία με τις κυρώσεις στη Ρωσία, που δεν μπήκαν και όλες οι κυρώσεις, είπε όχι, δεν μπήκε όλο το φάσμα, που η οικονομία της Ρωσίας είναι 10 φορές μικρότερη από της Κίνας, έχει αποστεί η παγκόσμια οικονομία διεθνές σοκ, σκεφτείτε τι θα γίνει με το σοκ που θα υποστεί η παγκόσμια οικονομία εάν έχουμε κάποιον πόλεμο, έστω και οικονομικό, με την Κίνα. Γιατί διάλεξα να πούμε σήμερα αυτό το άρθρο? Ξέρετε, δεν είναι τυχαίο. Για να γίνει αυτή η ανάλυση κάποιους απασχολεί, ενώ σε κύκλους πολιτικούς των μεγάλων χωρών, κυρίως των ΗΠΑ και της Βρετανίας. Αυτούς τους απασχολεί. Άρα πρέπει να απασχολεί και εμάς. Είμαστε κομμάτι αυτού του κόσμου, έστω και με τα χαρακτηριστικά που έχει η χώρα μας. Λοιπόν, το επόμενο θέμα, είδα ένα περίεργο δημοσίευμα σήμερα και μάλιστα είδα ότι και η αξιωματική αντιπολίτευση ζητάει την επέμβαση του εισαγγελέα. Ξέρετε, τα παιχνίδια με τις εκλογές που γίνονται μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι γνωστά. Όταν είχε αυτομολύσει ο Σνόουντεν, ήταν πιο ομιλητικός. Τώρα, όσο περνούν τα χρόνια, οι δηλώσεις του είναι και όσο περνάει ο καιρός και πιο αραιές. Όταν λοιπόν υπήρχε ένας ιδεαλισμός, θεωρούσε ότι ένας ακαδημαϊκός ιδεαλισμός, αυτός είναι μια διάνοια, από μικρός μπήκε στην NSA και είχε μια απίστευτη άνοδο, 27-28 χρόνων είχε δει τα πάντα και αποφάσισε να αυτομολύσει, τουλάχιστον αυτό αντιληφθήκαμε εμείς, διότι θεωρούσε ότι αυτό που γίνεται από πλευράς των ΗΠΑ είναι άδικο. Είπε λοιπόν τότε το εξής: είναι λάθος να πιστεύει ο κόσμος ότι οι ΗΠΑ επιβάλλουν ή σχεδιάζονται να επιβληθούν στον κόσμο
με τα όπλα, την τεχνολογία και τα δολάρια. Όχι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα επιβληθούν στον κόσμο με το διαδίκτυο, με το ίντερνετ δηλαδή, και με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και όχι μόνο. Όταν το διάβασα αυτό πραγματικά το θεώρησα υπερβολή. Όμως, βλέποντας ότι τελικώς αυτά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ανεβοκατεβάζουν κυβερνήσεις, διαμορφώνουν συνειδήσεις, διαμορφώνουν τάσεις στην κοινωνία, τότε άρχισα να σκέφτομαι τι είχε πει αυτή η διάνοια που λέγεται Snowden. Και γι' αυτό ίσως ο Ερντογάν όλα τα αυταρχικά καθεστώτα τα φοβάνται τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Διάβασα πριν από λίγο ότι συνελήφθησαν 78 άτομα για αναρτήσεις που έκαναν στο σεισμό. Θα δείτε μετά και άλλα, θα σας πω και άλλα πράγματα, θα φτάσουμε εκεί. Τέλος πάντων, υπήρχε ένα δημοσίευμα στον Guardian που μιλάει για μια εταιρεία η οποία έχει απλώς τα πλοκάνεται σε πολλές χώρες και επηρεάζει και εκλογικές διαδικασίες και αναμετρήσεις, αλλά και τις τάσεις μέσα στις κοινωνίες. Προσέξτε τι λέει. Την αποκάλυψε ότι η ομάδα hacker που ενεργεί με επικεφαλής έναν Ισραηλινό πρώην πράκτορα των μυστικών υπηρεσιών της χώρας του έχει παρέμβει με σκοπό τη χειραγώγηση σε τουλάχιστον 30 εκλογικές διαδικασίες σε όλο τον κόσμο, κάνει διεθνής δημοσιογραφική έρευνα. Όπως προκύπτει μάλιστα από τα στοιχεία της έρευνας, υπάρχει και ελληνικό ενδιαφέρον στη νέα αυτή υπόθεση για τους μηχανισμούς παραπληροφόρησης προς εκμίσθωση που έρχεστε τώρα στο φως της δημοσιότητας. Για παράδειγμα, λέω τώρα εγώ, ότι όποιος είχε άλλη άποψη για τον πόλεμο στη Ρωσία δεχόταν έναν συντονισμένο καταιγισμό επιθέσεων. Από πού ήταν αυτό? Ποιος έδινε αυτή τη γραμμή? Μην βλέπετε τώρα που ήταν και άνθρωποι διάσημοι, επώνυμοι που τα κάνανε αυτά. Όλοι αυτοί ή θύματα ήταν είτε εργαλεία, έτσι, οι λεγόμενοι Ουκρανομάχοι. Δεν βλέπουν την πατρίδα τους, Τι μας νοιάζει εμάς τώρα η Ουκρανία και η Ρωσία? Και κοιτάξτε, όταν κάνεις ενημέρωση θα είσαι αντικειμενικός, από εκεί και μετά όταν παίρνεις θέση, θα παίρνεις θέση με βάση τα εθνικά σου συμφέροντα. Τίποτα άλλο. Τίποτα δεν είναι πάνω από τα εθνικά συμφέροντα όλων των χωρών. Δεν λέω για μας, για όλες τις χώρες. Τα κράτη είναι ζωντανοί οργανισμοί. Για να επιβιώσουν πρέπει αυτοί οι οποίοι απαρτίζουν το κράτος, εννοώ και οι υπάλληλοι αλλά και οι πολίτες, να υπακούν στην εξής αρχή. Υποστήριξη των συμφερόντων. Αυτό δίνει ζωή. Των εθνικών συμφερόντων. Αν δεν υποστηρίζει τα εθνικά συμφέροντα, τότε το κράτος θα πεθάνει κάποια στιγμή. Και μαζί θα χαθούμε και όλοι εμείς. Άρα πάμε λοιπόν στην ομάδα. Το όνομα λοιπόν του πρώην πράκτορα των μυστικών υπηρεσιών του Ισραήλ λέγεται Ταλ Χανάν, ο οποίος λειτουργεί στα διαδίκτυο με το ψευδόνυμο Χόρχε και λέει ο Guardian αναφορικά με την Ελλάδα. Η δημοσιογραφική έρευνα που έκανε ο Guardian. Αυτή την εποχή έχουμε ανάμειξη σε μια εκλογική διαδικασία στην Αφρική, είπε ο Χόρχε απαντώντας σε κάποιους οι οποίοι παρουσιάστηκαν ως πελάτες. Αυτή την εποχή έχουμε μια ανάμειξη σε μια εκλογική διαδικασία στην Αφρική. Έχουμε μια ομάδα στην Ελλάδα και μια στα Εμιράτα. Ακολουθούμε στοιχεία. Έχουμε φέρει εις πέρας 33 εκστρατείες σε επίπεδο προεδρικών εκλογών, οι 27 από τις οποίες ήταν επιτυχημένες. Σε άλλη επικοινωνία, ο Χανάν ισχυρίστηκε ότι η ομάδα του εμπλεκόταν σε 2 μεγάλα project στη ΣΥΠΑ, που όμως είπε ότι δεν είχαν άμεση σχέση με την αμερικανική πολιτική. Ίσως ήταν διαμόρφωση κοινής γνώμης για άλλα θέματα. Όπως υπογραμμίζεται ωστόσο στο Guardian, που συμμετείχε στην έρευνα, δεν έχει καταστεί δυνατόν να εξακριβωθούν όλοι οι ισχυρισμοί της ομάδας Χόρχε, ενώ δεν αποκλείεται ο Χανάν να υπερέβαλε για τα στοιχεία που έδινε προκειμένου να εξασφαλίσει μια επωφελή συμφωνία με τους μελλοντικούς πελάτες του. Όντως, μπορεί να έλεγε ότι κάνω αυτά, έλα. Για παράδειγμα, όπως εξηγείται, κατά τη διαπραγμάτευση ο Χανάν άλλαζε τις τιμές για τις προσφερόμενες υπηρεσίες και έλεγε ότι δέχεται πληρωμές σε κρυπτονομίσματα όπως τα bitcoin ή μετρητά. Για τις υπηρεσίες του, η ταρίφα του κειμενόταν από 6 έως 15 εκατομμύρια δολάρια προκειμένου να παρέμβει σε εκλογές. Αυτό λέγεται δημοκρατία τώρα? Ο καθένας να έρχεται απ' έξω, όποιος κλέβει λεφτά, γιατί αλλιώς πού να τα βρουν τα κόμματα 15 εκατομμύρια.
κλέβουν από εδώ και από εκεί λεφτά, να τα δίνουν σε τέτοιες συμμορίες και να χειραγωγούν τις εκλογές. Και ποια είναι αυτή η ομάδα? Δεν έπρεπε από χτες οι εισαγγελείς, είχαμε πει εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας και κάποιοι θύχτηκαν, λένε όχι και εισαγγελέας πας να περιορίσεις την έκφραση του Έλληνα πολίτη. Ορίστε, ποιος θα ενδιαφερθεί τώρα γι' αυτό? Μια εισαγγελία εθνικής ασφάλειας έχει και μια υπηρεσία από κάτω. Και σήμερα θα τον έχει στο ταψί αυτή την ομάδα. Έλα εδώ κύριε, έλα εδώ και έλα να έρθουν μαζί και οι εργοδότες σου, όποιοι και αν είναι αυτοί. Αλλά υπάρχει θεσμός στην Ελλάδα που μπορεί να αγγίξει πολιτικούς? Λοιπόν, ο 50χρονος λοιπόν Ταλ Χανάν εργάζεται ως ιδιώτης επικεφαλής ομάδας hacker που εγγυώνται ότι δεν αφήνουν ίχνη. Βέβαια. Σύμφωνα με τη δημοσιογραφική έρευνα, τις τελευταίες 2 δεκαετίες έχει καταφέρει να περνά κάτω από τα ραντάρ, επηρεάζοντας τις εκλογές σε διάφορες χώρες. Η δημοσιογραφική έρευνα που αποκαλύπτει τις δραστηριότητες του περιλαμβάνει και μυστικές συναντήσεις που έλαβαν χώρα στο διάστημα μεταξύ Ιουλίου και Δεκεμβρίου του 2022. 3 δημοσιογράφοι από το Radio France, την Ισραηλινή εφημερίδα Haaretz και το επίσης Ισραηλινό μέσο μαζικής ενημέρωσης επιχειρηματικών και οικονομικών ειδήσεων The Marker προσέγγισαν τον Χανάν προσποιούμενοι ότι ενεργούσαν εκ μέρους πολιτικών στελεχών μιας αφρικανικής χώρας με μεγάλη πολιτική αστάθεια και λέγοντάς του ότι ήθελαν βοήθεια για να καθυστερήσει η διενέργεια εκλογών, προσπάθησαν να δουν ποιος είναι και τι κάνει. Η έδρα της ομάδας των hacker φαίνεται ότι βρίσκεται στην πόλη Μόντιν, στο κεντρικό Ισραήλ, περίπου 35 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά του Τελ Αβίβ και 30 χιλιόμετρα δυτικά της Ιερουσαλήμ. Μία από τις βασικές υπηρεσίες της ομάδας Χόρχε προσφέρεται στους πελάτες της μέσω του λογισμικού Advanced Impact Media Solutions. Το λογισμικό αυτό ελέγχει ένα τεράστιο στρατό από ψεύτικους λογαριασμούς στα κοινωνικά δίκτυα, δηλαδή προφίλ στο Twitter, από αυτά που με έβριζαν δηλαδή, το LinkedIn, το Facebook, το Telegram, το Gmail, το Instagram και το YouTube. Ορισμένα ψεύτικα προφίλ μάλιστα έχουν λογαριασμούς στην Amazon, ενώ διαθέτουν πιστωτικές κάρτες, ηλεκτρονικά πορτοφόλια με bitcoin και λογαριασμούς στο Airbnb. Ο Χανάν είπε στους δημοσιογράφους ότι οι υπηρεσίες του, που περιγράφονται ως μυστικές επιχειρήσεις, ήταν διαθέσιμες για υπηρεσίες πληροφοριών, πολιτικές εκστρατείες και ιδιωτικές εταιρείες που ήθελαν να χειραγωγήσουν κρυφά την κοινή γνώμη. Είπε ότι έχει προσφέρει υπηρεσίες σε όλη την Αφρική, την Νότια και Κεντρική Αμερική, τη ΣΥΠΑ και την Ευρώπη. Και ρωτώ, σήμερα δεν θα έπρεπε να έχει αποκαλυφθεί το θέμα στην Ελλάδα? Πού είναι αυτή η ομάδα, ποιοι την απαρτίζουν και ποιο κόμμα είναι από πίσω ή ποια κόμματα? Δεν έπρεπε να το ξέρει η Ελλάδα αυτό? Γιατί κάνουν όλοι δεν καταλαβαίνουν? Γιατί δεν είναι πρώτη είδηση στα δελτία ειδήσεων? Η ερευνητική δημοσιογραφία πού είναι, τι κάνει? Είναι δυνατόν να κρύβονται αυτοί? Λοιπόν, εγώ ένα έχω να πω, με τις υγείες μας. Με τις υγείες μας. Δεν λειτουργούν έτσι τα κράτη. Εάν συνεχίσει έτσι η Ελλάδα, κάποια στιγμή θα πάψει να υπάρχει. Δεν λειτουργούν έτσι τα κράτη. Με τέτοιο κομματισμό, με το κράτος να είναι χειραγωγημένο, με τη δικαιοσύνη να είναι υπόδουλη, με την δικαστική εξουσία να είναι υπόδουλη και πλήρως ελεγχόμενη από την εκτελεστική εξουσία, από την κυβέρνηση δηλαδή. Πού πάμε? Η νομοθετική εξουσία είναι πάλι κυβέρνηση. Τι είναι αυτό τώρα? Για πέστε μου. Και ποιος θα ψάξει να βρει ποιος κλέβει για να δώσει τα 10-15 εκατομμύρια, από πού τα κλέψε, σε ποιον τα δίνει και τι αποτέλεσμα θα έχει αυτό για την Ελλάδα, αυτή η χειραγώγηση? Καταλάβατε? Όταν όμως τα λες αυτά, αρχίζουν και βλέπουν και στραβά. Τώρα τι θέλει να μας πει αυτός, ξέρετε έτσι. Όταν βάζει το χέρι στα δύσκολα. Λοιπόν, πάμε να δούμε την συνέντευξη που έδωσε στην Ελίζα Καραγιώργη της Ναυτεμπορικής. Στο Στρασβούργο πήγε και τη βρήκε. Η πρόεδρος της Επιτροπής Κόβη, μέλος των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών, Ευρωβουλευτής Καθλίν Φαν Μπρέμπτ, για το θέμα του διαφαινόμενου σκανδάλου με τα
εμβόλια για τον κορονοϊό. Κυρία Φαν Μπρέμπτ, τι έχει συμβεί με τα συμβόλαια για τα εμβόλια του κορονοϊού, τι εξετάζει η Επιτροπή COVID? Απάντηση. Η Επιτροπή COVID έχει ένα ευρύ φάσμα αρμοδιοτήτων που φυσικά περιλαμβάνουν τα συμβόλαια των εμβολίων, πώς έχει οργανωθεί η παραγγελία τους, πώς γίνεται η παραγωγή και η έρευνα. Συνολικά, η οργάνωση και η ανάπτυξη των εμβολίων από την πλευρά της Ευρώπης σίγουρα είναι πετυχημένη και σίγουρα χαιρόμαστε που η Κομισιόν έφερε εις πέρας αυτή τη διαπραγμάτευση για όλα τα κράτη-μέλη και έτσι δεν χρειάζεται και η κάθε χώρα ξεχωριστά να κάνει τις συμφωνίες της. Είναι λοιπόν ένα success story. Περιλαμβάνει ωστόσο και πολλά χρήματα. Οι φαρμακευτικές αντιμετώπιζαν μια πρωτοφανή επίγουσα κατάσταση όπου υπήρχε λίγος χρόνος και πολύ μεγάλη πίεση. Αυτό που εμείς αναζητούμε είναι μεγαλύτερη διαφάνεια συνολικά για τα εμβόλια. Υπάρχει πρόβλημα με το τρίτο συμβόλαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Pfizer. Να ξεκαθαρίσω το εξής. Δεν είμαστε η ΗΠΑ, ούτε έχουμε τα χρήματα, ούτε και τα περιθώρια να κινηθούμε όπως εκείνες με τα εμβόλια. Οπότε με όλες τις συμφωνίες Pfizer, Moderna, AstraZeneca υπογράφηκαν προκαταβολικές συμφωνίες αγοράς με όλες τις εταιρείες. Αυτό ήταν μια πετυχημένη τακτική όπως αποδείχθηκε. Άλλωστε ήταν η πρώτη φορά που η Κομισιόν διαπραγματευόταν, σε τέτοιες συνθήκες μάλιστα, με τις φαρμακοβιομηχανίες για την αγορά εμβολίων. Ερώτηση. Τι ζητάτε από την Κομισιόν σε σχέση με το τρίτο συμβόλαιο? Απάντηση. Το τρίτο συμβόλαιο με τη Pfizer ουσιαστικά δεν το έχουμε δει. Είναι ένα συμβόλαιο γιγαντιαίο, αφορά 1,8 δισεκατομμύρια δόσεις εμβολίων, από τις οποίες τις μισές υποχρεούνται να προαγοράσουν τα κράτη-μέλη. Το ερώτημά μας είναι, λοιπόν, γιατί η Κομισιόν δεν μας παρέχει στοιχεία ούτε για τις λεπτομέρειες ούτε για τα ποσά? Δεν έχουμε καταλάβει επίσης τι γίνεται με τα μηνύματα WhatsApp μεταξύ της Προέδρου της Επιτροπής Ursula von der Leyen και του κυρίου Μπουρλά, Διευθύνοντος Συμβούλου της Pfizer. Κανονικά η Επιτροπή ετοιμάζει έγγραφα αναλυτικά με τις τιμές, τις δόσεις και ξεκινά τη διαπραγμάτευση. Εδώ όμως υπάρχει το θέμα. Το Ευρωπαϊκό Ελεγκτρικό Συνέδριο έχει λάβει όλα τα έγγραφα για τα προηγούμενα συμβόλαια εκτός από αυτό το τρίτο. Το τρίτο συμβόλαιο δεν έγινε με τις λεγόμενες προκαταβολικές συμφωνίες αγοράς. Έχετε καλέσει τον κύριο Μπουρλά να καταθέσει? Γιατί καλείτε την πρόεδρο της Επιτροπής Ursula von der Leyen για ακρόαση? Απάντηση. Ο κύριος Αλμπέρ Μπουρλά έχει αρνηθεί 2 φορές να καταθέσει. Θεωρεί πως δεν υπάρχει κάτι άλλο να πει. Είναι περίεργο, γιατί με τους άλλους θεσμούς, όπως με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι πολύ κοντά, έχουν πολύ στενές σχέσεις. Οπότε δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να καλέσουμε την κυρία Φόρντερ Λάιεν. Είμαστε ευέλικτοι πώς μπορούμε να το οργανώσουμε, αλλά ήρθε η ώρα για απαντήσεις. Τι συνέβη? Θεωρούμε ότι είναι πολλά λεφτά. Δεν μας λένε ούτε το ποσό που συμφωνήθηκε, ούτε έχουμε και πρόσβαση στα έγγραφα. Ερώτηση. Η κυρία Φόρντερ Λάιεν μπορεί να αρνηθεί να καταθέσει. Τι έχει συμβεί με τα περίφημα SMS? Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε εάν αρνηθεί να έρθει. Μπορεί φυσικά να αρνηθεί, αλλά θα είναι σαν να μη σέβεται το Ευρωκοινοβούλιο και τους θεσμούς. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, δεν θα πρέπει να το αποδεχτούν τα πολιτικά κόμματα. Εμείς δεν θέλουμε να ανακρίνουμε την Κομισιόν. Θέλουμε να δούμε τι έγινε. Δεν είναι αρμόδια η κυρία Φόρντερ Λάιεν να διαπραγματεύεται προσωπικά για τα εμβόλια. Είναι πολιτικά υπεύθυνη. Δεν ήμουν εκεί, δεν ξέρω τι έγινε με τα μηνύματα μέσω WhatsApp, δεν ξέρω αν όντως ισχύει, αλλά δεν γίνεται να κλείνουν έτσι τέτοιες συμφωνίες. Εμείς θέλουμε διαφάνεια και δεν γίνεται να σβήνονται τα μηνύματα αν έχει συμβεί αυτό. Σκοπός της Επιτροπής COVID είναι τα διδάγματα της πανδημίας, αναφορικά με πολλά θέματα, από την έρευνα και την ψευδή πληροφόρηση μέχρι και τη λειτουργία των σχολείων. Όμως τίθεται και το ζήτημα της διαφάνειας και αυτό είναι το κλειδί. Επιστημονικά εννοείται πως τα εμβόλια είναι εξαιρετικά, αλλά πρέπει να υπάρχει διαφάνεια στις διαδικασίες προμήθειας. Ερώτηση. Ζητήσατε να αποκλειστούν τα μέλη της Pfizer από το Ευρωκοινοβούλιο? Απάντηση. Το Ευρωκοινοβούλιο δεν αποκλείει κανέναν. Θέλουμε να τους αφαιρεθούν οι μόνιμες διαπιστεύσεις. Εάν δεν σέβονται το Ευρωκοινοβούλιο, για ποιο λόγο να έχουν μόνιμη διαπίστευση? Πρόκειται για μια συμβολική κίνηση, δεν κλείνουμε τις πόρτες σε κανέναν. Λοιπόν, αυτά είπε η υπεύθυνη. Εγώ αφήνω να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Στην ουσία λέει ότι εδώ υπάρχει ένα μεγάλο σκάνδαλο. Απλά επειδή έχει θεσμική θέση δεν το λέει. Αλλά στην ουσία αυτό λέει. Δεν μας δίνουν το συμβόλαιο, τις τιμές, τα SMS. Τι έγινε εκεί πέρα? Τι έγινε?
Πάμε. Είχαμε πει εδώ, σε αυτή την εκπομπή, τώρα εντάξει, αν καμιά φορά το επαναλαμβάνω αυτό, συγχωρήστε με, έτσι. Εδώ το είχαμε πει ότι η Τουρκία έσκαψε το λάκκο της Φινλανδίας και της Σουηδίας και έπεσε η ίδια μέσα. Σήμερα λοιπόν αποδεικνύεται αυτό, ότι τελικά πρόβλημα η Σουηδία και η Φινλανδία δεν έχουν. Η Τουρκία έχει πρόβλημα για το πώς θα πει το ναι. Ήδη το ΝΑΤΟ της δίνει ένα δώρο 1000 κοντέινερ, νομίζω, της στέλνει. Λένε διάφορα ωραία λόγια και η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Ο Αμερικανός πρέσβης, παρότι τον καθίβρισαν και αυτός είναι κοντά στην Τουρκία που πάσχει. Ο Ερντογάν άλλαξε τη ρότα, εκεί που έβριζε τους δυτικούς, τώρα είδε ότι οι δυτικοί όντως ήταν εκεί, η Ελλάδα, όλες οι χώρες, η Δύση ήταν εκεί, έχει ανάγκη τη βοήθεια, είχε τις δύσκολες μέρες και έχει ανάγκη τη βοήθεια της Δύσης και τώρα θα είναι εξαιρετικά δύσκολο, αν όχι αδύνατο, να συνεχίσει να λέει τις ανοησίες, να τουρκοποιηθεί η Σουηδία και η Φινλανδία, να κάνουν δηλαδή τις ίδιες φασιστικές, ρατσιστικές πολιτικές που κάνει το τουρκικό κράτος εναντίον των Κούρδων και εναντίον των Γκιουλενιστών, να τα κάνουν και οι Σκανδιναβοί. Δεν σφάξανε. Η Τουρκία θα υποχρεωθεί ως τον Ιούνιο να πει ναι, και τα μηνύματα που διαβάζω, τώρα θα πάει και ο Στόλτεμπεργκ νομίζω στην Τουρκία, έκανε μια δήλωση, λέει πρέπει να πει το ναι, να τελειώνουμε. Ήδη δεσμεύτηκε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας να περάσει και από την Ουγγαρία. Αν μείνει μόνη της θα είναι ακόμα πιο αδύναμη η θέση της απέναντι στις πιέσεις που θα δεχθεί. Τελειώσαμε και με αυτό. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, Ερντογάν. Ακούστε τι είπε. Καταρχάς βγήκε, χθες έκανε Υπουργικό Συμβούλιο Ερντογάν. Και το έκανε στην... Ναι, θα πάμε λίγο γρήγορα για να προλάβουμε. Έκανε Υπουργικό Συμβούλιο και το έκανε σε αυτήν την υπηρεσία εκτάκτων αναγκών. Θεομηνιών και εκτάκτων αναγκών. Ακούστε τώρα, εκ των πραγμάτων, όταν μπαίνει σε προεκλογική περίοδο, δεν ξέρω τώρα τι γίνεται στις χώρες της Ευρώπης, εγώ δεν νομίζω στις χώρες της Ευρώπης προεκλογικά να βγαίνει η κυβέρνηση να λέει σου αυξάνω τη σύνταξη, δίνω επιδόματα, θα σου κάνω αυτό, η αντιπολίτευση να λέει θα σου δώσω τα διπλάσια. Αυτά γίνονται σε τριτοκοσμικές χώρες, έτσι. Δεν ξέρω αν γίνονται, αλλά στην Τουρκία το πράγμα έχει ξεφύγει. Πήγε λοιπόν ο Ερντογάν και είπε ένα απίστευτο ψέμα, το είδα στο βίντεο, στις δηλώσεις που έκανε. Λέει, το 98% των κτηρίων που έπεσαν στις περιοχές της σεισμόπληκτες είναι κατασκευή πριν το 1999, πριν το 2000 δηλαδή, πριν το 1999 είπε. Άρα αυτό αποδεικνύει ότι εμείς οι πολιτικοί που ασκήσαμε από τότε που πήραμε την κυβέρνηση στις κατασκευές είναι σωστοί. Δεν πέσαν τα δικά μας κτίρια, μόνο το 2% έπεσε. Και προσέξτε τώρα, βλέπω από το Κουρδικό κόμμα τι στοιχεία έδωσε η Μπεστάς, νομίζω, μια βουλευτής. Στην Ούρφα το 61% των κτηρίων κτίστηκαν μετά το 2002. Στο Διαρμπακύρ το 58%. Στο Μαράς το 58%, το επίκεντρο του σεισμού. Στο Αντίαμαν το 52%. Στο Κίλις το 52%. Στο Αντέπ το 51%. Στην Αντιόχεια το Χατάι το 50%, στη Μαλάτια το 48%, στο Οσμάνιε το 46% και στα Άδανα το 38%. Εδώ τι προκύπτει? Ότι πολύ πάνω από το μισό, από το 50% των κτηρίων σε αυτές τις περιοχές χτίστηκαν επί της κυβέρνησης Ερντογάν. Μα είναι δυνατόν να είπε τέτοιο ψέμα? Ένα άλλο θέμα. Καταρχάς διαβάζω ότι μπήκαν οι μπουλντόζες και όπως μαζεύουν τα ερείπια από τις πολυκατοικίες και τα κτίσματα που έχουν καταρρεύσει, μαζεύουν και ζωντανούς, λέει. Εντάξει, τώρα πέρασαν τόσες μέρες, αλλά εν πάση περιπτώσει και αυτό είναι ένα θέμα. Τώρα, τι άλλο σκέφτηκε ο Ερντογάν χθες? Θα καθαιρέσει, λέει, τους δημάρχους, είναι 3 μητροπολιτικοί δήμοι, αλλά και των πρωτεύουσών των 10 νομών που είναι οι πληγέντες νομοί. Πριν από λίγο, εντάξει, έλεος οι δημοσιογράφοι, σε μια ιστοσελίδα είδα των πληγέντων περιοχών.
ο πληγής, η πληγήσα, το πληγέν. Των πληγισών περιοχών, παιδιά, εντάξει. Εντάξει, δηλαδή, μη σκοτώνετε την ελληνική γλώσσα άλλο, φτάνει. Λοιπόν, θα καθαιρέσει λοιπόν τους δημάρχους των πρωτευουσών των νομών, των πρωτευουσών των επαρχιών, θα καθαιρέσει τον Υπουργό Μεταφορών και Επικοινωνιών, τον Υπουργό Περιβάλλοντος και Πολεοδομίας και τον Υπουργό Ιστορικών, 3 υπουργούς, τους νομάρχες και αντινομάρχες 10 νομών. Θα τους καθαιρέσει όλος, διότι λέει αυτοί φταίνε. Άμα φταίνε αυτοί, ποιος τους έβαλε αυτούς? Εννοώ τους διορισμένους. Και τους υπουργούς και τους νομάρχες και τους αντινομάρχες. Τώρα θα σας πω τι είχε πει ένας στρατηγός, αλλά δεν έχουμε χρόνο να το πω. Τέλος πάντων, τι βγήκε ο Μπιουλέν Ταρίντς, είναι εκ των συνιδρυτών του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης του Ερντογάν. Οι υπόλοιποι βασικά ήταν 4. Ήταν Ερντογάν, Αμπτουλάχ Γκιούλ, Αμπτουλατίφ Σενέρ και Μπιουλέν Ταρίντς. Ο Αμπτουλάχ Γκιούλ ιδιωτεύει, ο Αμπτουλατίφ Σενέρ πήγε στους Κεμαλικούς, έμεινε κοντά στον Ερντογάν ο Μπιουλέν Ταρίντς, ο οποίος δεν έχει κάποια θέση. Τι βγήκε και είπε? Δεν μπορούν να γίνουν εκλογές ούτε στις 14 Μαΐου ούτε στις 18 Ιουνίου, αφήνοντας να εννοηθεί ότι είναι αναγκαιότητα, υποχρεωτικό οι εκλογές να γίνουν του χρόνου. Ποιο είναι το σχέδιο του Ερντογάν? Τι είπε στο Υπουργικό Συμβούλιο? Εγώ λέει, θα ετοιμάσω, λέει, σε 12 μήνες, σε ένα χρόνο, λέει, θα παραδώσω καλά σπίτια ανθεκτικά σε σεισμό στους σεισμόπληκτους και δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ποιο είναι το σχέδιό του? Να αναβάλει τις εκλογές με ένα πολιτικό πραξικόπημα, διότι το Σύνταγμα λέει ρητός, μόνο σε περίπτωση πολέμου. Δεν έχουμε πόλεμο, αντιδρά όλη η αντιπολίτευση. Οι καθηγητές συνταγματικού δικαίου στην Τουρκία λένε ότι δεν υπάρχει καμία πιθανότητα, κανένα παραθυράκι για να αναβάλει τις εκλογές. Θα δούμε, εκτός και αν κάνει πολιτικό πραξικόπημα, θα το δούμε στο επόμενο διάστημα. Λοιπόν, επίσης μια κοπέλα βγήκε σε κάποια τηλεόραση και είπε, είμαι στο Αντίγιαμαν, είμαι νοσηλεύτρια, είμαι 6 μέρες εδώ, δεν είδα κανέναν από το κράτος. Κατηγορούσε την κυβέρνηση. Σήμερα πήγε η αστυνομία και της είπε, έλα εδώ, γιατί μιλάς έτσι για την κυβέρνηση? Αυτό είναι το κράτος. Αυτό είναι το κράτος, του τηλεφωνούν οι δικοί μας, του λένε συλληπιτήρια και δεν τηλεφωνούν στον Άσαντ. Ποιος είναι χειρότερος λοιπόν? Δεν λέω, επαναλαμβάνω, ότι είναι άγγελος και ο Άσαντ, αλλά μπροστά στον Ερντογάν όντως είναι πρόσκοπος. Δεν αφήνει. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Τελειώσαμε και με το σεισμό. Θα δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Λοιπόν, ποια είναι η επόμενη μέρα στην Τουρκία? Ακούστε. Να πω και τι είπε και ο Κιλισδάρογλου. Ο Κιλισδάρογλου είπε, περπάτησα κάθε εκατοστό της ζώνης του σεισμού. Δεν μπορώ να ξεχάσω αυτά που είδα. Είναι αδύνατο να κοιμηθεί κανείς το βράδυ με αυτά που είδε. Τα συναισθήματά μου είναι ανάμεικτα. Άκουσα κόσμο να φωνάζει, πού είναι το κράτος? Δεν σβήνονται οι κραυγές αυτές από τα αυτιά μου. Έχω δει παιδιά να μένουν χωρίς οικογένεια, έχω δει μητέρες που έχουν χάσει τα παιδιά τους, έκλαψα με τους πατέρες, άκουγα τις κραυγές ανήμπορων γυναικών που άκουγαν τις φωνές τους των αγαπημένων τους κάτω από τα ερείπια. Είδα κόσμο να φωνάζει πού είναι το κράτος, σε ποια περιοχή, σε κάθε περιοχή που πήγα. Απροσεξία, ανευθυνότητα, δωροδοκία, αποφυγή κάθε είδους ανάληψης ευθύνης. Το λέω ειλικρινά. Το αίμα των πολιτών μας είναι στα χέρια αυτής της κυβέρνησης. Υπεύθυνο είναι το μονοπρόσωπο καθεστώς, δηλαδή η ενός ανδρός αρχή, ο Ερντογάν. Δεν συντόνισαν τίποτα. Ενώ οι άνθρωποι μας πέθαιναν, έκαναν ιδιαίτερη προσπάθεια για να δουν πώς θα μπορούσαν να μεταφέρουν το όλο θέμα σε πολιτική βάση. Τι δειλία είναι αυτή, να φοβάσαι τον ίδιο σου το στρατό? Ο στρατός σου είναι έμπειρος σε αυτό το θέμα. Είχαν την ικανότητα να τακτοποιήσουν τα πράγματα τις πρώτες 12 ώρες ο στρατός, στρατιωτικές υπηρεσίες και οι μονάδες. Αλλά κράτησαν το στρατό σε αναμονή. Έχασαν το μυαλό που δεν είχαν ήδη. Όλος ο συντονισμός γινόταν δια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης και αυτοί επέβαλαν απαγόρευση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης επιδεινώνοντας την κατάσταση. Συνέλαβαν τους νέους, τους δημοσιογράφους και τους επιστήμονες που έκαναν ερωτήσεις για την κατάσταση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έδωσαν οδηγίες στα ειδησιογραφικά κανάλια να ελαφρύνουν την ευθύνη της κυβέρνησης.
τράβηξαν τα μικρόφωνα μπροστά από τους πολίτες για να μην μιλήσουν. Σύμφωνα με την κυβέρνηση, το πεπρωμένο του κόσμου είναι τα ερείπια και τα χαλάσματα από το σεισμό. Αυτά λοιπόν για το σεισμό. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ποια είναι η επόμενη μέρα στην Τουρκία? Ακούστε, η επόμενη μέρα είναι η εξής. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Είπαμε ότι αν γίνουν εκλογές είτε 14 Μαΐου είτε 18 Ιουνίου, είναι πολύ δύσκολο. Αυτό φαίνεται άλλωστε και από τις αντιδράσεις του κόμματος και του ίδιου του Ερντογάν. Είναι πολύ δύσκολο να ελέγξει την κατάσταση. Είπαμε ότι θα έχει αρρωγούς, τέτοια συστήματα, όπως είδαμε τους Ισραηλινούς hackers, ήδη είναι εγκατεστημένα στην Τουρκία. Του τα έδωσαν οι φίλοι του από τη Μόσχα. Θα προσπαθούσε να ελέγξει την κατάσταση ο Ερντογάν, εάν δεν υπήρχε ο σεισμός. Με το σεισμό είναι πολύ δύσκολο. Και κατά πάσα πιθανότητα θα χάσει τις εκλογές. Στο άλλο σενάριο, να πάμε του χρόνου στις εκλογές, πάλι είναι δύσκολο, διότι πιθανόν του χρόνου να είναι χειρότερα από ό,τι τώρα. Έστω και αν παραδώσει τα σπίτια. Διότι θα λειτουργήσουν οι επιπτώσεις του σεισμού μέσα στην κοινωνία. Των θανάτων μιλούν ότι για 200.000 άτομα, λένε έτσι. Οι απώλειες των ανθρώπων, οι καταστροφές, ο ρατσισμός, οι διωγμοί, όλα αυτά θα λειτουργήσουν μέσα στην κοινωνία. Είναι δύσκολο και του χρόνου να αναστρέψει την κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, κατά την άποψή μου, εκτιμήσεις κάνουμε, άλλωστε και δεν λέει κανείς ούτε μάντης είμαστε, ούτε... Κατά την άποψή μου, όποιος και να είναι η κυβέρνηση την επόμενη μέρα, κάτω από αυτές τις συνθήκες, κυρίως η αντιπολίτευση, θα έχει να διαχειριστεί δύο πράγματα. Πρώτον, την αποερντογανοποίηση του κράτους και της πολιτικής, του καθεστώτος, έτσι, και την απονομή δικαιοσύνης σε όλους αυτούς που διώχθηκαν από τον Ερντογάν, στρατηγοί, δικαστές, καθηγητές και όλοι αυτοί. Και το δεύτερο, η διαχείριση του σεισμού. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Ότι ανοίγει ένας κύκλος εσωστρέφειας στην Τουρκία. Και πιστεύω ότι ούτε η επόμενη κυβέρνηση των 6 θα μακροημερεύσει. Θα δημιουργηθούν σοβαρά προβλήματα στην κοινωνία και θα μπούμε σε ένα άλλο κύκλο πολιτικής αστάθειας, όπου σε τέτοιες περιπτώσεις ενισχύονται οι δομές του βαδέως κράτους. Αλλά εν πάση περιπτώσει όλο αυτό λέγεται εσωστρέφεια. Τι σχέση έχει αυτό με την εξωτερική πολιτική, όποιος και να κυβερνά? Αυτή λοιπόν η κατάσταση εσωστρέφειας, διαχείρισης αυτής της δύσκολης κατάστασης, το έχουμε πει, δεν πρόκειται να αλλάξει η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας. Οι στόχοι αυτοί είναι μακροπρόθεσμοι. Δεν πρόκειται να αλλάξουν. Ούτε το τουρκολιβικό θα το αποσύρει η Τουρκία, ούτε την πολιτική της στην Κύπρο θα την αλλάξει, ούτε τη γαλάζια πατρίδα, ούτε την πολιτική της για τη Θράκη. Αυτά μας ενδιαφέρουν, αυτά δεν θα αλλάξουν. Τι θα αλλάξει? Θα αλλάξει η πίεση που θα ασκείται το επόμενο διάστημα σε σχέση με το προηγούμενο. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο θα ασκεί την πολιτική ή θα προσπαθεί να πετύχει τους στόχους της η Τουρκία στην εξωτερική της πολιτική. Επειδή λοιπόν θα υπάρχει εσωστρέφεια και διαχείριση τόσο μεγάλων προβλημάτων, η πίεση θα ελαφρύνει. Και πιστεύω ότι αυτή τη διετία, τριετία, πενταετία που θα διαρκήσει αυτός ο κύκλος εσωστρέφειας, η Ελλάδα δεν θα πρέπει να αποκοιμηθεί και πάλι, όπως έγινε από το 2000 μέχρι το 2000, μέχρι να βγει το Roots Race και ξύπνησαν τότε και είδαν ότι η Ελλάδα είναι γυμνή και να μην τα λέμε τώρα. Λοιπόν, να μην ξανακοιμηθούν, μεθοδικά, με ψυχραιμία και χαμηλούς τόνους, να συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας για να καταστήσουμε την Ελλάδα ισχυρή, με μεγάλη αποτρεπτική δύναμη, να κάνουμε και το εθνικό μας δόγμα, να το αναθεωρήσουμε και όταν επανέλθει η Τουρκία, τότε να είμαστε έτοιμοι καθόλου. Τελευταίο θέμα. Λοιπόν, τελευταίο θέμα είναι η σημερινή μέρα. Ακούστε, το κουρδικό ζήτημα είναι τεράστιο ζήτημα. Οι ελληνικές κυβερνήσεις είχαν μια συγκεκριμένη πολιτική απέναντι στο κουρδικό ζήτημα. Όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις. Ασφαλώς αυτός ο οποίος έδωσε βαρύτητα στο θέμα ήταν ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο οποίος επέτρεψε τότε το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα να κάνει, αν δεν κάνω λάθος, εδώ στο Μεγάλη Βρετανία την ίδρυση του RNK λεγόταν τότε, που ήταν ο λαϊκός
το λαϊκό απελευθερωτικό μέτωπο, κάτι σαν ΕΑΜ δηλαδή. Η διακήρυξη έγινε στην Ελλάδα. Υπήρχαν κάποιες επαφές, όχι από το κράτος, αλλά κάποιοι δήμοι, κάποιοι ιδιώτες που στήριζαν το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Το στήριζε καταρχάς ο λαός. Έβγαινε ένα περιοδικό, η Φωνή του Κουρδιστάν, και πουλούσε 150.000 φύλλα το μηνιαίο ήταν, που δεν πουλούσε κανένα άλλο περιοδικό. Άρα ο ελληνικός λαός ήταν με το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα, μέχρι που φτάσαμε τον Σεπτέμβριο του 1998, όταν ο αρχηγός του ΓΕΣ της Τουρκίας πήγε εκεί στην Αντιόχεια, σε ένα φυλάκιο μεθοριακό, και έκανε ευθεία απειλή στη Συρία. Είπε: αν δεν διώξεις τον Οτζαλάν, εμείς θα εισβάλλουμε και θα φτάσουμε σε 2 μέρες, θα είμαστε στη Δαμασκό, να προσκυνήσουμε στο τζαμί των Ομεϊαδών. Εκεί λοιπόν αυτό δεν ήταν μία απλή δήλωση, γιατί άρχισαν συντονισμένα οι επιθέσεις από όλα τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης εναντίον της Συρίας. Τότε λοιπόν η Συρία ήταν σε μια δύσκολη κατάσταση. Η Συρία στήριζε όντως το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα και φιλοξενούσε τον Οτζαλάν στη Δαμασκό. Αλλά αυτό το έκανε και με την υποστήριξη της Ρωσίας. Τότε όμως η Ρωσία ήταν η Ρωσία του Γέλτσιν, αδύναμη. Ο Άσαντ ήταν καρκινοπαθής, μετά από λίγο πέθανε άλλωστε, και έτσι είπε στον Οτζαλάν: σε παρακαλώ σε 3 μέρες να φύγεις από τη χώρα για να μην κάνω ένα πόλεμο για σένα με την Τουρκία. Τότε ο Οτζαλάν λοιπόν χρησιμοποίησε τις επαφές που είχε στην Ελλάδα και ήρθε στην Ελλάδα. Ήρθε στην Ελλάδα, έμεινε λίγες ώρες και τελικώς πίστηκε να πάει στη Μόσχα. Στη Μόσχα λοιπόν τον ζήτησε έναν Έλληνα αξιωματούχο, η υπηρεσία έδωσε εμένα, πήγα λοιπόν, τον συνόδευσα. Στη Μόσχα τον περίμενε μία αντιπροσωπεία από τη Δούμα, έγινε μία ημιεπίσημη τελετή, τον υποδέχθηκαν, έμεινε στη Ρωσία 33 μέρες. Η Ρωσία ήταν τότε εξαιρετικά αδύναμη, ήταν και αυτή στην πόρτα, ήταν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τελικά υπό την απειλή αυτήν τον ζήτησε από τον Ερντογάν να εγκαταλείψει τη χώρα, και τότε έκαναν μια μεγάλη επιτυχία οι Κούρδοι, έπεισαν την κυβέρνηση Νταλέμα να τον δεχθεί. Όντως πήγε στην Ιταλία, έμεινε εκεί 66 μέρες ο άνθρωπος. Εκεί όμως πήγε και εγκαταστάθηκε σε μόνιμη βάση. Ο τότε υφυπουργός εξωτερικών τον είπα ο Στρόμπ Τάλμποτ, και ένας υπηρεσιακός υφυπουργός εξωτερικών, δεν θυμάμαι, κάποιος Τούρκος ήταν, σε συνεργασία λοιπόν ο υφυπουργός εξωτερικών της Τουρκίας και τον ΗΠΑ με την Ιταλική κυβέρνηση πίεζαν τον Οτζαλάν να εγκαταλείψει το Ιταλικό έδαφος. Εκεί λοιπόν ο Οτζαλάν έφυγε, ξαναπήγε στη Ρωσία. Στη Ρωσία όταν επέστρεψε τον δέχτηκαν με έναν τρόπο άγριο, τον μετέφεραν στο Ντουσαμπέ στο Τατζικιστάν για λίγες μέρες και στη συνέχεια Αγία Πετρούπολη Ελλάδα. Στην Ελλάδα έμεινε ελάχιστα, υπήρχε ένα σχέδιο να μεταβεί στο Λονδίνο, στην Ολλανδία. Πάλι η κυβέρνηση ζήτησε έναν άνθρωπο μαζί του, έναν αξιωματούχο, λέει να έρθει ο Σάββας που με πήγε στη Μόσχα. Πήγα λοιπόν εγώ δίπλα του, πήγαμε στη Λευκορωσία, δεν έγινε δυνατή η μεταφορά του στην Ολλανδία, ξαναγυρίσαμε στην Ελλάδα, και ενώ ήταν στην Ελλάδα, η Ελλάδα ήταν υποποίηση της Τουρκίας, της Αμερικής, να διώξει τον Οτζαλάν. Εκεί βρέθηκε η λύση της Κένιας. Όλα αυτά τα περιγράφω με κάθε λεπτομέρεια στο βιβλίο μου «Παράδοση Οτζαλάν, η ώρα της αλήθειας». Εκεί λοιπόν πήγε ο Οτζαλάν στο Ναϊρόμπι της Κένιας. Το σχέδιο ήταν εκεί, το σχέδιο της κυβέρνησης και των Αμερικανών, να μεταφερθεί στην Αγρικία, ένα τεράστιο κτήμα που είχε ο κύριος Κρητικός, τότε υφυπουργός υγείας της Κένιας, Έλληνας, και εκεί σε αυτό το ράντσο που είχε το τεράστιο να μείνει για μερικές μέρες. Το σενάριο ήταν μέχρι να εκδοθεί διαβατήριο από την Νότια Αφρική και στη συνέχεια να μεταφερθεί στη Νότια Αφρική με ευθύνη της ελληνικής κυβέρνησης και να μείνει στη Νότια Αφρική. Το σενάριο λοιπόν έβλεπε να τον συλλάβουν εκεί σε αυτό το κτήμα του Κρητικού, του Υφυπουργού Υγείας της Κένιας,
και από εκεί να το μεταφέρουν στην Τουρκία. Ο Ζαλάν λοιπόν κατέβηκε στην Κένια, τον συνόδευσα εκεί πάλι εγώ διότι ζήτησε πάλι αξιωματούχο και εκεί άρχισε το δράμα, διότι από την πρώτη μέρα η ελληνική κυβέρνηση είπε ουδέν γραπτών για αυτήν την υπόθεση, δηλαδή να μην γράφουμε τίποτα. Τότε κάθισα και κατέγραψα τα πάντα και ως αποτέλεσμα αυτής της καταγραφής, σε συνεργασία με τον πρέσβη τον κύριο Κοστούλα και τον κύριο Διακοφτάκη, τον νούμερο 2 της πρεσβείας, συντάξαμε την έκθεση του Κοστούλα, η περίφημη έκθεση Κοστούλα, η οποία και μας έσωσε. Διότι είχα καταγράψει τα πάντα, ό,τι συνέβαινε, αυτά όλα πέρασαν στην έκθεση Κοστούλα, την οποία μπορείτε να την αναζητήσετε. Έκθεση Κοστούλα, υπόθεση του Τσαλάν, να δείτε τι λέει, υπάρχει και στο βιβλίο μου. Και έτσι τα καταγράψαμε όλα. Τέλος πάντων, η πολιτική του κράτους τότε ήταν πετάξτε τον από την πρεσβεία και δέχτηκα και ύβρις να τον πετάξω από την πρεσβεία, θα σε ξυλώσουμε, όλα αυτές τις αθλιότητες θειαστόματος 3 υπουργών, Πάγκαλου, Αλέκου Παπαδόπουλου και του Πετσάλνικου, τους άκουγα δηλαδή που με έβριζαν. Λες και εγώ έπαιξα όλο αυτό έκανα όλη αυτή την ιστορία, που εγώ ήμουν ένας αναλώσιμος για να φέρουν σε πέρα σε αυτή την αθλιότητα, να παραδώσουν τον ηγέτη του ενός λαού στους Τούρκους. Φυσικά εκεί υπήρχε εμπλοκή, όπως είπαμε, των ΗΠΑ της Αμερικής. Λέγεται ότι υπήρχε και το Ισραήλ, εγώ δεν ξέρω, αλλά μπορεί να υπήρχε. Γιατί το λέω αυτό? Διότι τη δεύτερη μέρα μόλις κατεβήκαμε στο Ναϊρόμπι, ο διευθυντής της Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ επισκέφθηκε την Άγκυρα. Τότε το δημοσίευμα αυτό το πήγα στον Ζαλάν και λέει αυτός πάει για μένα στην Άγκυρα. Εν πάση περιπτώσει, σημάδια άλλα δεν υπάρχουν εκτός από αυτό. Άρα είχαμε να αντιμετωπίσουμε εκεί την Κένια, τις ΗΠΑ, την Τουρκία και την Ελλάδα. Και έτσι έγινε η απαγωγή του Ζαλάν, λεπτομέρειες δεν έχουμε να πούμε τώρα, η απαγωγή του Ζαλάν και εκείνες οι τραγικές εικόνες που είδαμε να τον περιφέρουν με δεμένα τα μάτια οι Τούρκοι και να τον βάζουν να φωτογραφίζεται μπροστά στην τουρκική σημαία. Οι ΗΠΑ κάπου σκόπευαν, δηλαδή τον παρέδωσαν με μια συμφωνία στους Τούρκους να μην τον σκοτώσουν, έγινε συμφωνία πριν την παράδοση, να μην τον σκοτώσουν και να επιτρέψουν τους Κούρδους να έχουν ελεύθερη πολιτική δράση. Εν πάση περιπτώσει θεωρώ ότι αυτό ήταν μια καμπή στην πορεία του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος. Το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα δεν έσβησε, δυναμώθηκε, είναι όρθιο και διεκδικεί τα δικαιώματα του κουρδικού λαού. Για όσους θέλουν να δουν λεπτομέρειες για αυτή την αθλιότητα που διέπραξε η κυβέρνηση Σιμίτη, αυτός είναι ο υπεύθυνος, να διαβάσουν το βιβλίο μου, για το οποίο όταν το έγραψα, παρότι λέω όλη την αλήθεια μέσα και επιρρύπτω τις ευθύνες, δεν τόλμησε ποτέ κανείς από αυτούς οι οποίοι κατηγορούνται να γράψει μια λέξη και να διαψεύσει κάτι από αυτά που είπα. Αυτή είναι η αλήθεια για την υπόθεση του Τσαλάν, λοιπόν. Παράδοση ο Τσαλάν, η ώρα της αλήθειας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Δύσκολη μέρα όπως είπαμε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.